Καλησπέρα παιδιά, είμαι Extreme DM Gaming και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Σήμερα παίζουμε Geometry Dash. Αυτό το παιχνίδι λοιπόν, είχα προσπαθήσει να κάνω και ένα τέτοιο, πιστεύω όλοι καταλάβατε. Αν δεν καταλάβατε είστε ηλίθιοι. Ναι, προσπάθησα να κάνω και πριν record. Φτάσαμε μέχρι το 81% αλλά κάτι πήγε στραβά και το έχασα. Είχαμε πάει μέχρι την τρίτη προσπάθεια και είχε πάει 81%, το είχαμε πάει. Ναι. Οπότε τώρα ας πούμε συνεχίζουμε. Ναι. Λοιπόν, επειδή είναι copyrighted music, άμα πω εγώ κάτι άσχετα που μου κατεβαίνουν εκείνη τη στιγμή στο μυαλό, ελπίζω να μην σας πειράξει πολύ. Ναι. Λοιπόν, εσείς πώς θα πάτε? Γράψτε μου στα comments πώς θα πάτε. Ελπίζω να είστε καλά. Ναι. Θα ανεβάσω 2 βίντεο σε μία ημέρα ρε φίλε. Το ένα το Help YouTubers και αυτό. Ελπίζω δηλαδή να ανεβεί σήμερα. Να ξέρετε έχουν γίνει recorded την ίδια μέρα αυτά τα δύο. Απλά το ένα ξέρω εγώ έγινε περίπου πιο νωρίς τέλος πάντων και αυτό λίγο πιο αργά. Πιο μετά αυτό έτσι. Λοιπόν. Ρε φίλε, γιατί να είναι copyrighted music? Κακό, κάτσε καλά. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν. Coin. Λοιπόν. Και που λέτε, στο προηγούμενο έλεγα πως αυτή πίστα την είχα περάσει με την πρώτη όταν την προέψα στο παλιό μου κινητό. Βασικά δεν είναι παλιό μου, απλά τώρα πρόσφατα μου χάλασε. Γιατί έτσι, ναι, απλά μου χάλασε. Πολύ, ναι, απλά μου χάλασε. Έλα, όχι, κόλλησε, όχι. Πόρε, λάγκαρε ρε. Ρε η χειρότερη στιγμή για να λαγκάρεις ρε. Η χειρότερη. Ήτανε πολύ ύπουλο αυτό που μου έκανε το παιχνίδι ρε. Βασικά φταίει που έχω και ανοίξει το record. Φυσικά επειδή έχω ανοιχτό το record αυτό τώρα θα λαγκάρει ώρες. Ναι. Και ρε φίλε που πέθανα. Τουλάχιστον πήρα το grey color, το οποίο το είχε ήδη μέσα, επειδή όλα τα έχω μέσα. Αλλά και πάλι. Ναι. Λοιπόν, εδώ πέρα boom. Αντιλιά. Πώς θα κάνω έτσι εγώ ρε φίλε? Δηλαδή εντάξει δεν παίζω. Και που λέτε για το κινητό, ναι, είχε πιο μεγάλη, πολύ πιο μεγάλη οθόνη και με βοηθούσε πιο πολύ. Και τώρα έτσι όπως το βλέπω εγώ είναι σαν να έχει κάνει και zoom out κάπως. Δηλαδή όσο πιο μεγάλη οθόνη. Έλα ρε φίλε, πάλι λάγκαρε, δεν το πιστεύω. Είναι πολύ δύσκολο να το πιστέψω. It's hard to believe. Πώς το λένε? Λοιπόν, για το κινητό, το προηγούμενο, το οποίο είχα κάνει και το βίντεο με τη facecam και τα λοιπά, ναι. Λοιπόν, έπαθε κάτι η οθόνη του και τώρα εγώ δεν μπορώ να δω, να βλέπω, δεν βλέπετε. Όχι ότι είναι άσχημο ή κάτι, καταλάβατε εσείς, πιστεύω. Έχει χαλάσει η οθόνη τέλος πάντων, ναι. Και έτσι όπως ήταν, ξέρω εγώ έπαιζα Geometry Dash, ήταν πιο zoom σημαίνει φάση. Τα βλέπεις όλα ακριβώς το ίδιο, αλλά λίγο πιο μεγάλα. Κατάλαβες? Ναι, και παραλίγο να ξαναπεθάνω. Μου τη δίνει πολύ που κάνω αυτά τα λαγκάκια εξαιτίας του record. Αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι η ζωή.
μπορεί μερικές φορές να σε φέρει σε δύσκολες καταστάσεις. Κάτι τέτοιο. Ναι. Ω παλάκιας. Λοιπόν. Έλα. Ω, άντε γεια. Μην πεθάνεις ρε, θα νευριάσω τόσο άσχημα. Έλα. Άντε γεια. Έτσι. Το new icon. Έτσι σε θέλω. Έτσι σε θέλω, αγορίνα. Εδώ. Λοιπόν, 5:40 ρε φίλε, πολύ ωραία. Μπουμ. Έτσι θα πάμε εμείς. Ανάποδα θα πάμε. Πού είναι, να το back on track ρε φίλε, αυτό. Πάμε να δούμε. Όπα, οκ, πεταζόμαστε, ναι. Ω παλάκιας. Το θυμάμαι, ναι. Έλα, το έχουμε. Ω παλάκιας. Τι είμαι εγώ ρε. Ω παλάκιας. Αχ, Θεέ μου. Καλά το θυμόμουνα. Αγάπη μόνο. Όχι. Μου τη δίνει πολύ αυτό με το αγάπη μόνο. Δηλαδή, αν είστε φαν του ή κάτι σας μισώ. Όχι ρε. Η φάση είναι πως θυμάμαι ακριβώς τώρα που είναι... που είναι και τα 3 αστεράκια. Τα icons. Τα coins. Καταλάβατε. Θυμάμαι ακριβώς που είναι όλα ρε. Τώρα δεν δεν θυμάμαι. Νομίζω ένα ήταν... λοιπόν, ένα το πήραμε, ένα είναι στο αεροπλανάκι και ένα είναι... δεν θυμάμαι που είναι. Δεν ξέρω, αλλά δεν μπορώ να το εξηγήσω. Τέλος πάντων, ναι. Όταν έρθει η ώρα θα το δούμε. Και εδώ θα προσπαθήσουμε, ξέρω εγώ, να τελειώσουμε το Geometry Dash. Μόνο που δεν θα γίνει σειρά, απλά αυτό θα μπει στα random games και δεν ξέρω αν θα το ξανασυνεχίσω ποτέ. Μάλλον ναι, αλλά ναι, αυτό. Λοιπόν, άλλες 3 φορές. Αυτή δεν μετρούσε. Πάμε 3 φορές. Λοιπόν. Το έχουμε. MCB θα σε δω. Όχι. Συγγνώμη. Όπα, ναι. Βρήκα που λέτε αυτό το λίγο χρόνο για να κάνω το βίντεο αυτό και το help youtubers, γιατί ειλικρινά έχω ξεσκιστεί στο διάβασμα ρε. Είναι που πάω πρώτο γυμνασίου και είναι κάπως έτσι πρώτη φορά και έχω και το αύριο γράφω κιόλας. Άλλες 2 φορές δε. Άλλες 2 φορές. Άλλη 1 φορά. Συγγνώμη, θα φάω copyright. Μπα, όχι, δεν πιστεύω. Εντάξει μωρέ, είμαστε. Όπα. Κάτσε καλά. Ναι. Λοιπόν. Όχι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, subscribe κτλ. Ένα dislike αν δεν σας άρεσε το βίντεο. Ναι. Και ακολουθήστε με στο Instagram, στο Google Plus κτλ. Βασικά μόνο αυτά κοινωνικά δίκτυα έχω. Εκτός από το YouTube. Βασικά το YouTube δεν είναι κοινωνικό δίκτυο αν το καλοσκεφτείς. Ενώ που να μπορείς να κάνεις add friends κτλ. Απλά ανεβάζεις βίντεο. Ναι. Okay. Αυτά από μένα για σήμερα. Παρακολουθήσατε ως εδώ και μέχρι την επόμενη φορά. Γάμο το lag!